Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλημέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο 33ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Είπαμε να αλλάξουμε τον πρόλογό μας και κάθε φορά να σας δείχνουμε μια διαφορετική όμορφη εικόνα από την Αθήνα. Έτσι, αυτό το πρωινό Παρασκευής βρισκόμαστε εδώ στο κέντρο της Αθήνας, στον αρχαιολογικό χώρο της αρχαίας αγοράς, της αρχαίας ρωμαϊκής αγοράς. Και μπροστά μας βλέπουμε τους αέριδες. Πάμε λοιπόν να επιστρέψουμε στο στούντιό μας και να ξεκινήσουμε την εκπομπή μας. Και να είμαστε πάλι πίσω στην έδρα μας. Όπως έχουμε πει, σήμερα θα μιλήσουμε για τις τελευταίες εξελίξεις στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Το ξέρω ότι σήμερα είναι μια δύσκολη και λυπηρή ημέρα για όλους τους Έλληνες, καθότι σήμερα είναι και η ημέρα όπου πραγματοποιήθηκε η πρώτη μουσουλμανική προσευχή στην Αγία Σοφία μετά από πάρα πολλά χρόνια, όπου ήταν μουσείο, αλλά τώρα με την απόφαση του Τούρκου Προέδρου Ερντογάν λειτουργεί πλέον ως τζαμί. Παρ' όλα αυτά, απόψε δεν θα μιλήσουμε για την Αγία Σοφία, αλλά για το θέμα που έχει προκύψει με την έκδοση της τουρκικής Ναύτεξ για έρευνες εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν και ας δούμε πρώτα τα γεγονότα. Στις 21 Ιουλίου η Τουρκία εξέδωσε μια Ναύτεξ η οποία έδινε άδεια στο τουρκικό ερευνητικό πλοίο Orhun Reis να πραγματοποιήσει σεισμικές έρευνες σε θαλάσσια περιοχή νοτιοανατολικά του Καστελόριζου και εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας. Αυτό φυσικά σήμανε συναγερμό στην ελληνική κυβέρνηση, η οποία αντέδρασε άμεσα και στο διπλωματικό αλλά και σε στρατιωτικό πεδίο. Την πρώτη ημέρα, την οποία εκδόθηκε αυτή η Ναύτεξ, είχαμε απόπλου πολλών τουρκικών πολεμικών πλοίων, κυρίως από την ναυτική βάση του Αξάζ, απέναντι από τη Ρόδο, και όπως έλεγαν οι πληροφορίες, ήταν περίπου 15 στον αριθμό. Άλλες πληροφορίες ανέφεραν ότι και άλλα 10 με 15 τουρκικά πολεμικά πλοία ενθεάθησαν στην περιοχή της Σάμου και της Χίου. Όσο για το τουρκικό ερευνητικό πλοίο Orhun Reis ή Oruç Reis, άλλοι το λένε Oruç Reis, αυτό βρισκόταν αγκυροβολημένο στην Ατάλεια. Φυσικά, όπως προείπαμε, όλες αυτές οι κινήσεις προκάλεσαν την αντίδραση της ελληνικής πλευράς, όπου άμεσα διέταξε την ανάπτυξη του ελληνικού στόλου στην ευρύτερη περιοχή, αλλά διέταξε επίσης και τις δυνάμεις και των τριών σωμάτων στην περιοχή του Εύρου αλλά και στα νησιά να βρίσκονται σε ύψιστη επιφυλακή. Όταν μάλιστα έγινε γνωστό ότι τα τουρκικά πολεμικά πλοία έχουν κατά κάποιο τρόπο αποκόψει και περικυκλώσει το Καστελόριζο, τότε δόθηκε μεγαλύτερο βάρος και από την ελληνική πλευρά προς εκείνη την περιοχή. Φυσικά υπήρξαν και πολλές παραβιάσεις τουρκικών μαχητικών αεροπλάνων, τα οποία πραγματοποίησαν υπερπτήσεις πάνω από το σύμπλεγμα αυτών των νησιών, του Καστελόριζου, της Μεγής και της Ρο, και οι οποίες αντιμετωπίστηκαν από ελληνικά μαχητικά αεροσκάφη, και έτσι είχαμε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα αερομαχίες πάνω από αυτά τα νησιά. Αυτό φυσικά προκάλεσε και τη φυγή από το Καστελόριζο μεγάλου αριθμού τουριστών, οι οποίοι τρομοκρατήθηκαν αφού δεν είχαν ξαναζήσει κάτι παρόμοιο στις χώρες τους. Και ενώ λοιπόν η κατάσταση ήταν τεταμένη και η περιοχή γέμιζε όλο και περισσότερο από δυνάμεις του ελληνικού και του τουρκικού ναυτικού, η Ελλάδα ταυτοχρόνως ενεργούσε στο διπλωματικό πεδίο και ενημέρωνε τους συμμάχους της και τη διεθνή κοινότητα. Έτσι, αργά το βράδυ, είχαμε τηλεφωνική επικοινωνία του Έλληνα Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη με τη Γερμανίδα καγκελάριο Άγγελα Μέρκελ, η οποία αργότερα, προς τα μεσάνυχτα, επικοινώνησε με τη σειρά της με τον Τούρκο Πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν, ώστε να μεσολαβήσει και να εξομαλυνθεί αυτή η κατάσταση. Ταυτοχρόνως υπήρξε επικοινωνία και παρέμβαση από την τουρκική πλευρά, τη ρωσική πλευρά, ισχυρότατη παρέμβαση από τη γαλλική πλευρά και τον Γάλλο Πρόεδρο, αλλά και επικοινωνία και με άλλες χώρες όπως η Αίγυπτος, η Σαουδική Αραβία κτλ. Όλες λοιπόν αυτές οι παρεμβάσεις, οι διπλωματικές παρεμβάσεις, φαίνεται ότι έπαιξαν ρόλο ώστε να αποκλιμακωθεί η κατάσταση. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι σήμερα η κατάσταση. Σύμφωνα με πληροφορίες των ελληνικών μέσων ενημέρωσης, αυτή τη στιγμή τα τουρκικά πολεμικά πλοία
παραμένουν στην ευρύτερη περιοχή του Καστελόριζου και το ερευνητικό πλοίο ο Ρουκ Ρέις παραμένει αγκυροβολημένο στην Ατάλεια. Όπως είναι φυσικό, στην περιοχή παραμένουν και οι δυνάμεις της Ελλάδας και μάλιστα σε αυξημένη επαγρύπνηση. Να σημειώσουμε ότι η Ναύτεξ έχει διάρκεια ως τις 2 Αυγούστου, αν δεν παραταθεί περαιτέρω. Έτσι όπως βλέπουμε αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα πάγωμα, ας το πούμε, της κατάστασης, μία αναμονή, αλλά και επίσης μία ένδειξη αποκλιμάκωσης, όπως ανέφερε σήμερα ο σύμβουλος για θέματα εθνικής ασφάλειας του Έλληνα Πρωθυπουργού, ο κύριος Αλέξανδρος Διακόπουλος. Και όπως είπε, η κατάσταση με την Τουρκία τείνει προς αποκλιμάκωση. Πολλοί βέβαια αναλυτές ανέμεναν ότι η σημερινή μέρα, η οποία είναι και η πρώτη μέρα που λειτουργήσε η Αγία Σοφία ως τζαμί, αλλά και ταυτόχρονα η ημέρα της υπογραφής της συνθήκης της Λοζάνης, θα ήταν η πιο κρίσιμη, καθότι ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν θα ήθελε να συσχετίσει αυτά τα τρία μαζί. Έτσι φοβόντουσαν, υποθέτανε ότι ίσως σήμερα τελικά το τουρκικό ερευνητικό πλοίο με συνοδεία τουρκικών πολεμικών πλοίων θα σπεύσει προς τη θαλάσσια περιοχή νοτιοανατολικά του Καστελόριζου για να ξεκινήσει να διεξάγει έρευνες. Αυτό μέχρι τη στιγμή που μιλάμε, δηλαδή μέχρι τη στιγμή που γράφεται αυτό το βίντεο στις 10 το βράδυ, δεν έχει συμβεί. Είδαμε λοιπόν τι προηγήθηκε. Είδαμε ότι υπήρξε μεγάλη κινητικότητα στο διπλωματικό πεδίο, χωρίς να αναφέρουμε πολλές λεπτομέρειες. Και είδαμε και ποια είναι η σημερινή ή τωρινή κατάσταση. Και ας προχωρήσουμε σε κάποια συμπεράσματα στο σχολιασμό μας και στην ανάλυση μας. Όπως έχουμε ξαναπεί, ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν φαίνεται ότι είναι αποφασισμένος για πολλά. Είναι αποφασισμένος για πολύ περισσότερα από ό,τι εγώ προσωπικά πίστευα ότι θα κάνει. Ειλικρινά, αν και είχα πει από την αρχή, από το Δεκέμβριο, ότι και ερευνητικό πλοίο 1 ή παραπάνω θα στείλει στην περιοχή, αλλά και για την Αγία Σοφία ότι θα τη μετατρέψει σε τζαμί, πίστευα πάντα ότι θα χρησιμοποιούσε και ένα κομμάτι διπλωματίας σε όλα αυτά που θέλει να πετύχει. Από ό,τι φαίνεται διαψεύστηκα και ο πρόεδρος Ερντογάν έχει αποφασίσει να μην υπάρχει ίχνος διπλωματίας στις αποφάσεις του και να είναι απόλυτα σκληρός σε ό,τι κάνει. Έτσι, αν λάβουμε αυτό υπόψη μας, δεν θα πρέπει να πέφτουμε από τα σύννεφα που εγκρίθηκε αυτή η Ναύτεξ για έρευνες εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας. Αυτή τη στιγμή, δυστυχώς πιστεύω ότι ο Τούρκος πρόεδρος Ερντογάν σκέφτεται και πράττει όπως θα έπρατε κάποιος άνθρωπος ο οποίος του έχουν πει ότι έχει ακόμα πολύ μικρό χρονικό διάστημα ζωής, πολύ μικρό χρονικό διάστημα για να ζήσει. Κάνει αυτά που έχει στο μυαλό του, αυτά που πάντα σκεφτόταν. Είναι κάτι σαν το bucket list, δηλαδή σαν αυτά που δεν έκανες ποτέ, να τα κάνεις τώρα όλα μαζεμένα χωρίς να έχεις ένα ίχνος, να μην έχεις όριο, δηλαδή το ξεπέρασες όλα τα όρια, δεν σε σταματάει κάτι, δεν σε σταματάει τίποτα, δεν έχεις τίποτα να σκεφτείς, τα κάνεις όλα αισθηκτωδώς. Πάντως πράττει, ενεργεί, λες και δεν υπάρχει αύριο. Ειλικρινά δεν γνωρίζω αν ο πρόεδρος Ερντογάν πάσχει από κάποια σοβαρή ασθένεια, η οποία του δίνει όντως ένα μικρό χρονικό διάστημα ζωής, αλλά η ψυχανάλυση, το ψυχογράφημα που του κάνω εγώ προς το πρόσωπό του, προσπαθώντας να εξηγήσω πάντα τις ενέργειες του, είναι αυτό, δηλαδή πραγματοποιεί όσα δεν πραγματοποιεί μέχρι στιγμής στη ζωή του, χωρίς κόφτη, χωρίς όριο. Ας δούμε λοιπόν τι συνέβη με την περίπτωση της Ναύτεξ. Είναι λίγο περίεργο ότι 15 τουρκικά πολεμικά πλοία εξήλθαν από τον άσταθμο του Αξάζ και κατευθυνθήκαν προς το Καστελόριζο. Για εμένα υπάρχουν δύο περιπτώσεις
σε δύο περιπτώσεις. Περίπτωση πρώτη. Και τα 15 πλοία θα συνόδευαν ή θα συνοδέψουν, γιατί κανείς δεν ξέρει ακόμα αν θα πραγματοποιηθεί τελικά το σχέδιο αυτό της Τουρκίας, θα συνοδέψουν λοιπόν το ερευνητικό πλοίο, ο Rook Reis, και θα το προστατέψουν κάνοντας ένα μεγάλο κλειό ασφαλείας γύρω του. Περίπτωση δεύτερη. Αν και ξέρω ότι είναι λίγο παράτολμο αυτό που θα πω και δεν θέλω να φοβήσω κανέναν, δεν είναι αυτός ο σκοπός μου, αλλά αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, η προσωπική μου γνώμη. Ίσως τα πλοία αυτά είχαν σκοπό να καταλάβουν ένα ή και τα τρία νησιά του συμπλέγματος, του συγκεκριμένου συμπλέγματος, δηλαδή Καστελόριζο, Μεγίστη και Ρο. Αυτά φυσικά θα βοηθούσαν στον αποκλεισμό και των τριών αυτών νησιών από οποιαδήποτε άλλη βοήθεια θα μπορούσε να σταλεί, και η κατάληψη θα επιτυχανόταν από επίγειες τουρκικές δυνάμεις που θα ερχόντουσαν από το ΚΑΣ, από απέναντι από το Καστελόριζο. Όμως μέχρι στιγμής, όπως είπαμε, τίποτα από όλα αυτά δεν έχει συμβεί και όπως λέγεται όλα τείνουν προς μια αποκλιμάκωση. Να μην φοβίζουμε και τον κόσμο. Η προσωπική μου άποψη είναι όμως ότι, βλέποντας τη συνολική συμπεριφορά, το πώς σκέφτεται, το πώς πράττει ο πρόεδρος Ερντογάν, ο οποίος είναι και αυτός, είναι ο μοναδικός, ο μόνος που παίρνει τις αποφάσεις στην Τουρκία, πιστεύω ότι ίσως έχουμε εκπλήξεις και φοβάμαι ότι εκεί που λέμε ότι πάμε για αποκλιμάκωση, το τουρκικό ερευνητικό πλοίο ή απόψε το βράδυ ή αύριο βράδυ, αν και είναι πολύ δύσκολο να μαντέψει κανείς αν θα το πράξει, όχι αν και το timing κιόλας, πάντως θα κινηθεί προς την περιοχή την οποία έχει ορίσει το τουρκικό πολεμικό ναυτικό για να διεξαχθούν αυτές οι έρευνες, αυτές οι θαλάσσιες έρευνες. Επίσης εξακολουθώ να είμαι ανήσυχος όσον αφορά το Καστελόριζο. Είμαι εξαιρετικά ανήσυχος και ας όλες οι δυνάμεις, οι πλευρές δηλώνουν ψυχραιμία και ότι το κλίμα βελτιώνεται. Όπως προείπα, οι αποφάσεις του Τούρκου Προέδρου είναι σαν να μην υπάρχει αύριο. Σαν να μην υπάρχει αύριο, δεν έχει αύριο. Έχει ξεκινήσει κατά κάποιο τρόπο να πραγματοποιεί όλα αυτά που έχει στο μυαλό του τόσα χρόνια. Τι να πω, ας τα ονομάσουμε ότι πραγματοποιεί τα όνειρά του. Να μην ξεχάσουμε βέβαια να αναφέρουμε, όπως πάντα και όπως έχουμε κάνει από την αρχή αυτών των επεισοδίων των γεωπολιτικών εξελίξεων, ότι ο Τούρκος πρόεδρος βασίζεται πάρα πολύ στη σχέση του με τον Αμερικανό πρόεδρο Ντόναλντ Τραμπ. Ό,τι είναι να γίνει, όπως λένε και όλοι οι αναλυτές, θα γίνει μέχρι τις αμερικανικές εκλογές. Εγώ όταν ξεκίνησα το Δεκέμβριο του 19, Ιανουάριο του 20, να αναφέρομαι στο τότε τουρκολιβικό μνημόνιο και στο τι θέλει να κάνει ο Τούρκος πρόεδρος, σας είχα πει ότι θα το πράξει πολύ γρήγορα και εντός του Ιανουαρίου. Και φυσικά ότι θα θέλει ακόμα στην Αμερικάνικη Προεδρία να είναι ο Ντόναλντ Τραμπ. Η αλήθεια είναι ότι έπεσα πάρα πολύ έξω, γιατί ήδη περάσαν 7 μήνες και ο Τούρκος πρόεδρος δεν απέστειλε κανένα ερευνητικό πλοίο. Δηλαδή στο timing πέφτω έξω, το ξέρω, σε όλα τα άλλα πέφτω μέσα. Στο θέμα σε ποιο χρόνο θα πράξει αυτά που θέλει να πράξει, δεν το πετυχαίνω. Πάντως πολλοί θα διαφωνήσετε και ίσως πιστεύετε ότι έχει τελειώσει αυτό το ζήτημα που παρουσιάστηκε και η κατάσταση όντως τείνει προς αποκλιμάκωση, και μακάρι να έχετε δίκιο και εγώ να έχω άδικο, να έχω λάθος. Απλά η δική μου άποψη είναι ότι η κατάσταση παραμένει κρισιμότατη, θα έλεγα. Το θετικό για την ελληνική πλευρά είναι ότι ο Γάλλος πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν έστειλε σαφές και ξεκάθαρο μήνυμα ότι θα είναι στο πλάι της Ελλάδας και της Κύπρου και προφανώς και σε στρατιωτικό επίπεδο. Δηλαδή με απλά λόγια, σε οποιοδήποτε σοβαρό θερμό επεισόδιο με την Τουρκία θα εμπλακεί στρατιωτικά, με ό,τι αυτό σημαίνει. Σε αυτό πιστεύω ότι έπαιξε ρόλο κιόλας ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο οποίος έστειλε μήνυμα στο Γάλλο Πρόεδρο μέσω του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, τον Νίκο Αναστασιάδη, προσωπικό μήνυμα,
θυμίζοντας κάποιες παλιές εποχές όπου τα τηλέφωνα παρακολουθούντουσαν και τα μηνύματα αποστελόντουσαν πρόσωπο με πρόσωπο. Επίσης, πολλοί φίλοι μου ανέφεραν να πούμε και για τις φωτιές, για τις πυρκαγιές, ότι από τη στιγμή που εκδόθηκε αυτή η Navtex έχουν ξεσπάσει στην Ελλάδα πάρα πολλές πυρκαγιές, οι οποίες είναι περίεργες, θα έλεγα. Αυτό είναι αλήθεια, αλλά δεν μπορούμε να είμαστε και 100% σίγουροι ότι έχουν μπει από κάποιους ίσως ξένους πράκτορες μιας ξένης χώρας, όπως για παράδειγμα της Τουρκίας. Δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Να επισημάνουμε ακόμα ότι στις συνομιλίες που είχε ο Πρωθυπουργός και ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών υπήρχε μια καλή επαφή, όπως και με τον πρόεδρο της Ρωσίας, τον Βλαντίμιρ Πούτιν, και με τον Αιγύπτιο πρόεδρο Αλ-Σίσι, και με τους οποίους πιστεύω ότι συζήτησε πάρα πολλά πράγματα, τα οποία φυσικά δεν αναφέρονται στις ανακοινώσεις της Προεδρίας των χωρών. Ίσως και να ζητήθηκε και να συζητήθηκε η παροχή βοήθειας σε περίπτωση ένοπλης σύγκρουσης από την Αίγυπτο. Άλλωστε η Αίγυπτος είναι έτοιμη να μπει σε μια εμπόλεμη σύγκρουση εμέσως με την Τουρκία. Θα πρέπει να ξέρετε όμως, όπως έχουμε ξαναπεί, ότι οι δύσκολες αποφάσεις παίρνονται πάντα πίσω από τις κλειστές πόρτες και ο απλός λαός δεν μαθαίνει πολλά από αυτά που λέγονται και από αυτά που σχεδιάζονται να γίνουν. Φίλοι και φίλες, φτάσαμε και απόψε στο τέλος του απόψινού μας επεισοδίου και σήμερα στο τέλος του απόψινού μας επεισοδίου. Όπως σας είπα, πιστεύω ότι η κατάσταση είναι ακόμα κρίσιμη και γι' αυτό άλλωστε και οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις είναι ακόμα σε ύψιστη επιφυλακή. Τίποτα δεν έχει τελειώσει σχετικά με το Rook Race και με τις έρευνες που θέλει να πραγματοποιήσει. Εγώ θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου και αυτή την Παρασκευή και που παρακολουθήσατε και αυτό το επεισόδιο. Θα ήθελα να σας ζητήσω να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, στη σελίδα μας στο Facebook και να διαμοιράζετε τα βίντεο μας στα social media. Θα ήθελα επίσης να σας πω ότι έχει ξεκινήσει μια διαδικασία αναβάθμισης της γραμμής του ίντερνετ, την οποία χρησιμοποιώ, ώστε να μπορούν να γίνουν κάποιες ζωντανές συνδέσεις, ζωντανές εκπομπές, που όπως σας είχα πει, θα προσπαθήσουμε να έχουμε μια επαφή μαζί, να μπορούμε να ακούγετε και να λέτε τη γνώμη σας, την άποψή σας για όλα αυτά τα θέματα. Θα σας ευχηθώ λοιπόν να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο, να ξεκουραστείτε και να στείλω όπως πάντα πολλές ευχές σε όλους τους Έλληνες αλλά και στους ξένους που μας παρακολουθούν από το εξωτερικό, και πολλοί από αυτούς δεν μπορούν να ταξιδέψουν και προς την Ελλάδα λόγω της επιδημίας του κορονοϊού. Και γι' αυτό ίσως και το διαδίκτυο είναι και το μόνο που μας φέρνει πιο κοντά, που μας ενώνει. Καλό Σαββατοκύριακο, καλό βράδυ σε όλους και να προσέχετε τους εαυτούς σας.